παιδάκια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας, το iSteam KNF, στο οποίο θα κάνουμε βιντεάκια τα οποία ελπίζουμε να σας αρέσουν όπως μας αρέσουν και εμάς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Στα δεξιά μας έχουμε τον Nice Fire. Γεια σας παιδιά. Στα αριστερά μας έχουμε τον Nice Κώστας. Γεια σας παιδιά. Και στα κεντρικός, ο οποίος είμαι εγώ, είμαι ο iSneak Ταυτελεία. Στα βιντεάκια μας θα κάνουμε Challenges, opening και friendly bot. Και σε έναν στόχο εγγραφών θα κάνουμε live stream. Λοιπόν, αυτά ήταν τα πραγματάκια που θα κάνουμε στο κανάλι μας και ελπίζουμε να διασκεδάσετε με τα βίντεό μας όπως διασκεδάσουμε και εμείς. Λοιπόν, θα παίξουμε ένα ματσάκι για Ας ξεκινήσουμε. Πώς νιώθεις εσύ Κώστας? Εντάξει, μια χαρά άνετα. Εσύ S5? Μια χαρά κι εγώ. Εγώ ελπίζω να μην κατεβάσουμε τους παίκτες μας. Πάμε λοιπόν να παίξουμε. Και θα δούμε τι θα δούμε. Για άλλη μια. Ναι. Όχι πως πάντα αυτό δεν βλέπουμε, αλλά τέλος πάντων. Σε ένα πίστη δεν το παιχνίδι. Επιτέλους μπήκαμε. Μετά από 10 ώρες ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Και μια ομάδα. Έχω μια ιδέα. Ας κρυφτούμε. Νικόχη. Επίσης τα ονόματά μας είναι εγώ είμαι ο Νίκος. Εγώ είμαι ο Κώστας. Και εγώ είμαι ο Γρηγορής. Το πρέδωνας το έχει προκύψει από άλλη ιστορία. Ας μην την εξηγήσουμε. Εγώ πέθανα. Μπράβο ρε Κώστα, Ευχαριστώ πολύ. You're a very good player. Έχουμε το καλύτερο. Να σου πω γιατί να μιλάς. Γιατί ο Κώστας είναι 35.000 τρόπα και εσύ είσαι μόνο 18. 19. Τέτοια. Έρχομαι. Πάμε κλάδι. Δεν επίσης ένα βιντεάκι πρέπει να πάω στο πόσα και τρόπε και είχα παίξει λίγο το μόνο το να πάω να παίξω και τρόπε. Ωραία. Πάμε καλά. Μία 5 θα πάω. Όχι, δεν πήγε. Τον έφερε τον για πρώτα μάτς ωραία ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε το ξεκίνημά μου στο κανάλι. Να ξέρετε ότι σε αυτό το κανάλι θα παίζουμε μόνο Brawl Stars ή εκτός αν θέλετε να παίξουμε και άλλα παιχνίδια. Πείτε στα comments. Σε αυτό το βίντεο. Και ας ελπίσουμε καλή αρχή. Και αυτά τα βίντεο ας ελπίσουμε να σας αρέσουν όσο πολύ αρέσουν και εμάς. Λοιπόν, γεια σας παιδιά.